Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο μεγαλύτερο παιχνίδι του κόσμου. Το μεγαλύτερο σε διάρκεια, σε συγκινήσεις, σε θέαμα. Οι ομάδες κάνουν την εμφάνισή τους σιγά σιγά. Είδαμε την Ισπανία. Συνεχίζουμε με το Καζακστάν. Να και η Ρωσία. Οι φίλοι μας οι Ρώσοι επενδυτές. 6 χώρες από όλο τον κόσμο κοντράρονται σε φοβερές δοκιμασίες. Ο Κινέζος. Μεγάλη χώρα, μικροί πολίτες. Μικροί πολίτες, ένα μαγιό αυτό κάνουν 10 ευρώ η δωδεκάδα. Είναι πάμφυνα στη χώρα μας. Ακολουθεί η Γαλλία. Και πού είναι η Ελλάδα, η οποία αν και ντεπουτάρει, πρέπει να πούμε ότι πάει περίφημα. Μέχρι τώρα φτάσαμε αισίως στην τέταρτη αγωνιστική. Και να οι Έλληνες. Όχι ρε παιδιά στον Ηλία πάνω. Υποβασταζόμενοι. Θα πάθει κανιά μέση. Ψηλά η γαλανόμευκη αδέρφια. Να και η Νάντια. Νάντια η πολύχρωμη. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Ο ανταγωνισμός μεταξύ των ομάδων όλο και μεγαλώνει. Και κάθε παιχνίδι είναι μια καινούργια πρόκληση για την ελληνική ομάδα που είναι εδώ και απόψε. Έτσι είναι, Νάντια. Όσο νυχτώνει ο ανταγωνισμός μεγαλώνει. Όλες οι χώρες δίνουν τον καλύτερό τους σε αυτό στο μεγαλύτερο παιχνίδι του κόσμου. Και πιστέψτε με, προσπαθούν να μαζέψουν όσο το δυνατόν περισσότερους πόντους για το μεγάλο τελικό που θα αναδείξει και την νικήτρια χώρα. Έχουμε και σήμερα να αντιμετωπίσουμε πολλές δυσκολίες, με τον Ταύρο να δυσκολεύει τα πράγματα όλο και περισσότερο κάθε φορά. Είμαστε όμως εδώ ενωμένοι και δυνατοί να τα δώσουμε όλα. Δεν άκουσα τίποτα. Όλα! Αυτό είναι. Κυρίες και κύριοι, ετοιμαστείτε. Γιατί το μεγαλύτερο παιχνίδι του κόσμου ξεκινά αμέσως τώρα. Η πρώτη δοκιμασία είναι κοριτσιστική υπόθεση. Θα μπορούσε να είναι ένα ανέμελο παιχνίδι στην Ερωτσουλήθρα, μόνο που ο χρόνος μας κυνηγάει. Οπότε τα 4 κορίτσια της ομάδας μας πρέπει να είναι πολύ γρήγορα και πάρα πολύ συντονισμένα για να εξασφαλίσουμε όσο το δυνατόν περισσότερους πόντους. Σε αυτό το παιχνίδι λαμβάνουν μέρος 2 ομάδες με 4 παίκτες η κάθε μία. Ο ένας μετά τον άλλον, οι παίκτες της ομάδας γλιστρούν στην τζουλήθρα και πέφτουν στο νερό. 6 κινούμενες πλατφόρμες είναι μέσα στην πισίνα, 3 για κάθε ομάδα. Οι παίκτες πρέπει να ανέβουν και να σταθούν όρθιοι, αρχικά στην πρώτη, εν συνεχεία στη δεύτερη και τέλος στην τρίτη πλατφόρμα. Κερδίζει η ομάδα που θα καταφέρει μέσα σε 3 λεπτά να ισορροπήσει επάνω και στις 3 πλατφόρμες. Φύγαμε λοιπόν, φύγαμε Καζακστάν-Ρωσία. Η μάχη των ουραλίων. Μεγάλος ανταγωνισμός ανάμεσα στις 2 χώρες, έτσι κι αλλιώς. Υπάρχει πολύ μεγάλο θέμα ανάμεσα στους παίκτες. Κάθε φορά φορώνονται και εμείς κάνουμε μπανάκι. Μου σκέψανε εκεί στο μεγαλύτερο παιχνίδι του κόσμου. Ενδιαφέρον αυτό το παιχνίδι, Γιώργο. Ναι, είναι πάρα πολύ. Αρχίζει η μάχη. Τώρα πρέπει να ανέβουν πάνω εκεί στο δακτύλιο και να κρατήσουν ισορροπία. Οι ενδεματολογικές προτάσεις του Καζακστάν δεν μου αρέσουν καθόλου. Αυτά τα στροτσάκια πρέπει να έχουν πάρει από την ποδοσφαιρική ομάδα τους. Σπρώχνει μία την άλλη, τραβάει μία την άλλη. Είναι εξαιρετικά δύσκολο. Τώρα μέσα στο νερό που να στηριχθείς. Υπάρχει αρκετό σπρώξιμο όντως. Η ουσία είναι να ανέβουν και οι 4 παίκτριες στην πλατφόρμα τους και να σηκωθούν όρθιες, να ισορροπήσουν. Το Καζακστάν βλέπω έχει σύστημα γιατί σταυρώσανε μία με την άλλη. Είναι γρήγορες, Να τε σηκώθηκαν! Μπράβο το Καζακστάν. Έτσι ακριβώς γίνεται. Πάνε τώρα για τη δεύτερη πλατφόρμα. Σκορπίζονται και οι 2 και οι 4. Οι Ρωσίδες το παλεύουν ακόμα. Ανυψώνονται. Έλα. Σήκω, κορίτσι μου. Σαν το άγαλμα του Λένιν. Έλα, κοριτσάρα μου, εσύ σήκω. Και εσύ δεξιά, κάτσε. Μπράβο. 1-1, Προσπαθούν να χατζωθούν πάνω από την πλατφόρμα. Αλλά είναι τόσο δύσκολο. Κοιτάξτε, η Ρωσίδα γλιστράει. Θέλει τρομερή ισορροπία αυτό το παιχνίδι. Τον κάμεραμαν τον έχεις ανάμεσα. Τον έχω δει, είναι εντυμένος παπί. Τον πάπια. Είναι και καλά για να μην τις προσανατολίζει. Εγώ είμαι απλά μια πάπια, κάντε τη δουλειά σας. Παλιότερα το Καζακστάν ανήκε στη Ρωσία και τώρα που έχει γίνει ανεξάρτητο κρατήδιο υπάρχει μεταξύ τους ένα πάθος, να το πω, μια έχθρα, ένα ζήλος παραπάνω. Όλα αυτά μαζί βάλτε τα μέσα στο παιχνίδι. Λοιπόν, το Καζακστάν βλέπω έχει πάλι πλεονέκτημα. Το Καζακστάν κατάφερε να σηκωθεί και στη δεύτερη πλατφόρμα. Συνεχίζουν, περνάνε απέναντι στην τρίτη πλατφόρμα. Οι Ρωσίδες ακόμα το παλεύουν, έχει καβαλήσει μία την άλλη. Βλέπεις εδώ τι γίνεται. Δύσκολα τα πράγματα. Το Καζακστάν όμως προειδοποιητικό πάει για λήξη το μάτς. Και το Καζακστάν προηγείται 2-1 και βλέπω δύσκολο να αλλάζει το πράγμα, βέβαια. C'est fini! 2-1 νίκη. Could you help us? Of course we can help.
το μάθατε, αλλά σήμερα θα κάνω την Κινέζα κυριολεκτικά. Επειδή η κινέζικη ομάδα είχε κάποιες απώλειες, ζητήσανε τη βοήθεια μας και εμείς της δώσαμε την Άνση για να μπορεί να κάνουν και το παιχνίδι τους. Επίσης ζητήσανε και τη βοήθεια και από την Ισπανία. Και όλες οι χώρες, γιατί εδώ είμαστε όλοι μαζί και για να παίξουμε, αποφασίσαμε να τους βοηθήσουμε. Et maintenant la France est opposée à la Chine. San. Πες το αγόρι μου. Cochon. Φύγαμε Κίνα Γαλλία, φύγαμε. Έλληνο-κινέζικη συμμαχία. Βγάζει ο Έλληνας τον Κινέζο που κρύβει μέσα του το Σιμίτι. Και με τη βοήθεια της Νάνσεως, λοιπόν, οι Κινέζες θα προσπαθήσουν να ισορροπήσουν και στις τρεις πλατφόρμες. Όλες με τα πόδια πέφτουνε. Η Νάνση είναι στην ομάδα των Κινέζων και προσπαθεί και αυτή να τα δώσει όλα για να βοηθήσει την κινέζικη ομάδα. Οι Κινέζες δεν το έχουν καθόλου. Α, το έχουν. Ήρθαν στους πιο σπαθητικούς να στήσουν βοήθεια όμως, Μας αγαπάνε κι αυτοί. Με τη βοήθεια της Νάνσεως, λοιπόν, οι Κινέζες προσπαθούν να φτάσουν στην κορυφή. Απ' την άλλη, η Γαλλία με βαρέα οχήματα προσπαθεί να ισορροπήσει την πλατφόρμα. Η Νάνση τη συντονίζει. Τους δίνει το σύνθημα 1, 2, 3. Καταλαβαίνουν αγγλικά οι Κινέζες. Ωραία, Νάνση, ξενοήσου. 1, 2, 3 στα κινέζικα πώς είναι? Οι Γαλλίδες είναι λίγο πιο μπροστά. Είναι έτοιμες να σηκωθούν επάνω. Οι Γαλλίδες έχουν μια συγκεκριμένη τακτική. Ρίχνουν πρώτα τα μπετά. Αχ, οι Κινέζες πέφτουν η μία μετά την άλλη. Η Νάνση τη βλέπουμε εδώ πέρα βρεγμένη. Α, οι Γαλλίδες πάνε να κάνουν να ανέβουνε. Μπράβο, τα καταφέρανε. Πήρανε πόντο μόλις οι Γαλλίδες. 1-0 για τις Γαλλίδες. Μπράβο στη Γαλλία. Πάει κατευθείαν στην. Το γιουβαρλάκι έφυγε. Για να το γυρίσει. Παρ' όλα αυτά, η κινέζικη προσπάθεια νομίζω είναι και λίγο πιο όμορφη. Οι Κινέζες προσφέρουν θέαμα, ναι. αλλά δεν προσφέρουν αποτέλεσμα. Μα το Βούντα τα πάνε πολύ καλά. Δεν μπορούν να σκοράρουν προς το παρόν. Αυτό που φοράει από μέσα είναι κινέζικο, το είδες? Αυτό το λουλουδάτο. Το είχε πάρει μια θεία μου, δεν τη κράτησε πολύ, κάνα 2 μέρες. Η Νάνση σηκώνεται τελευταία και ναι! Πόντος και για την Κίνα. Μπράβο στο κορίτσι μας. Πόντο η Κίνα, 1-1. Έτσι. Πόντο, παρακολουθούμε και εμείς την προσπάθεια. Υπάρχει χρόνος ακόμα? Όχι, υπήρχε. Αυτό το πρώτο παιχνίδι για τους Κινέζους ήταν λίγο ισπανο-ελληνικό-κινέζικο. Μία Κινέζα παίκτρια έπαιξε τελικά για την ομάδα της Κίνας. Οι υπόλοιπες 2 ήταν η Σνίδα. Δεν μου φάνηκαν όλα κινέζικα. Η συνεργασία ήταν μια χαρά. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι η Κινέζα ήταν γύρω στα 25 κιλά ελαφρύτερη από τις υπόλοιπες 3. Ελαφρύ το σασί της Κινέζας. Τώρα όλοι ευχαριστημένοι. One more time. Πάλι αυτός ο λιμοκοντόρος. Spain with Greece and China. 3 πλέον. Τον έχει τρελαίνει τον Ισπανό η Νάντια, έτσι. Για 3 του λέει, δεν καταλαβαίνει τίποτα βέβαια αυτός. Estamos unidos. Κατέβηκε για τα κούνια και είδαμε την πραγματική διαφορά. Άμα πατήσουμε όλες μαζί, εσύ εκεί, εγώ εδώ, Και ενώ η ελληνική ομάδα αγχώνεται, εμείς ζούμε το έντονο ειδήλιο μεταξύ της Νάντιας και του Ισπανού, του Μπιθαρέτα. Κάτι λέει ο Αντώνιο για μένα, προσπαθώ να υποθέσω. Κάτι λέει για την Νάντια, έτσι. Τι λέει αυτός, κάτι λέει αυτή. Οπότε, όταν πέφτουμε, δεν ανεβαίνει μία-μία. Περιμένουμε να έχουμε και 4. Να το πάλι ο έρωτας. Τι τραβάμε, κοίτα εδώ. Lo siento. Lo siento. Σε θέλω. Όχι, Μ' αρέσεις. lo siento. Τι Να γίνεται πας τώρα? να λουστείς, του λέει. Εντάξει, με θέλει. Με τη λίγδα το μαλλί. Να ήταν γκασόλ να πω. Αυτό το παιχνίδι είναι γυναικεία υπόθεση. Θα βγάλουμε την ομάδα ασπροπρόσωπη. Η Ελλάδα θα κερδίσει, δεν υπάρχει περίπτωση. Κορίτσια, θα δίνουμε όλα. Όλα. 1, 2, 3, Ελλάς! Πάντα Ελλάδα. Τα κορίτσια της ελληνικής αποστολής αλλά και της ισπανικής βρίσκονται στην κορυφή της νεροτσουλίνθρας, πανέτοιμα να ξεκινήσουν. Κυρία Μέρκελ μου, μπορεί να μην έχουμε λεφτά. Εμείς και οι Ισπανοί έχουμε όμως ψυχή. Είμαστε καλά παιδιά, πάνω απ' όλα. Η κερκίδα μας ενωμένη. Ελλάδα, καλή επιτυχία! 3, 2, 1, go! Κόντρα στην Ισπανία λοιπόν. Τα κορίτσια μας, για να δούμε. Πω, πέσουμε που ήταν η Ισπανίδα. Ήρθε η ώρα για τη μεγάλη αναμέτρηση Ελλάδος-Ισπανίας. Την πήρε πλαγίως. Πόσα χρόνια έχουμε να κερδίσουμε τους Ισπανούς? Πού? Παντού. Πω, τι μου λες τώρα. Παντού κάνουμε. Τώρα δεν τους κερδίσαμε στο μπάσκετ πρόσφατα. Αυτή ήταν η μόνη νίκη που μετράμε και πάμε για τη δεύτερη. Η Μαρίνα προσπαθεί να βρει το κέντρο απλά για να έχουμε καλύτερη ισορροπία. Σωστά. Πάνω και η δεύτερη Ελληνίδα. Πάει να ανέβει και η τρίτη. Πω, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Κοιτάξτε. Όπω τι γίνεται. Πραγματικά μια πανέμορφη μάχη. Χαρίζουμε σπορ και θέαμα. Και εμείς και οι Ισπανίδες. Έχουν ανέβει και οι Ισπανίδες, ανεβαίνουμε και εμείς. Πολύ ανεβασμένες ομάδες γενικότερα βλέπω. Το θέμα είναι αν θα σκοθούμε τώρα. Α, έχουμε ένα μικρό πλεονέκτημα, βλέπω εδώ. Όχι, η Κινέζα, ο Καζακστανίδα αυτή. Ήρθε να δει την τεχνική μας. Ισπανίδες τίποτα ακόμα. Έλα, οι Ελληνίδες. Μπράβο, μπράβο, Ελλάς. Μπράβο, Ελλάς. 1-0.
Πού είναι η Μαγέ? Πού είναι η Νάτι? Η Νάτια. Πέρασε. Πηδάνε και πάνε στην Μπράβο, επόμενη μπράβο. πλατφόρμα. Εντάξει, δώστε μας από τώρα το χρυσό. Έτσι. Έλα, πάμε κορίτσια, πάμε κορίτσαρι, πάμε. Τώρα το θυμάμαι, ρε. Φόρτσα η Ελλάδα για τη δεύτερη πλατφόρμα. Τελευταία φορά που νικήσαμε την Ισπανία πήραμε το Euro. Είναι ήδη στη δεύτερη πλατφόρμα και οι Ισπανίδες, κοιτάξτε, προσπαθούν ακόμα να ανεβούν στην πρώτη. Παλεύουν στην πρώτη, αλλά με ένα στυλ που αξίζει για δεύτερη και τρίτη. Τις έχουμε. Καλά, δικαιολογημένα η κάμερα επικεντρώνει πάνω στις καμένες. Καλά, βλέπεις, υπάρχει μονομερές ενδιαφέρον. Είναι τα ανοίγματα, καταλαβαίνεις. Είναι δηλαδή το μονομερές που από αριστερά. Τα ανοίγματα κάνουν διαφορά και μπροστά βλέπω. Δηλαδή Κούφτωστη. Πάλι οι Ισπανίδες πέσανε. Παιδιά, προηγούμαστε χαλαρά δηλαδή. Έτσι τις έχουμε για πλάκα. Ανεβαίνει και η τέταρτη. Ναι, είναι πάνω και οι 4. 1-0 πάντα η ελληνική ομάδα. Πάμε για το 2-1 εύκολα. Με τίποτα οι Ισπανίδες. Μπράβο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να κρατηθούν. Έχω το συντονιστή που έκανε Μπράβο, περιγραφή. παιδιά. Δεν περιγράφω άλλο. Νάτες οι Ισπανίδες προσπαθούν, κάπως έτσι καθαρίζουν τα πιάτα στη Βιλαρίμπα. Κοιτάξτε, είναι και οι 4 επάνω. Αχ, γλιστράνε μέσα στο νερό. Δεν πειράζει, πάμε. Οι Ισπανίδες ακόμα προσπαθούν να ανέβουν στην πρώτη πλατφόρμα. Έχουν μείνει αρκετά πίσω και ας ελπίσουμε ότι εκεί θα συνεχίσουν να βρίσκονται μέχρι το τέλος. Έχω αποσυντονιστεί τόσο πολύ από την προσπάθεια της ισπανικής ομάδας που δεν βλέπω τι κάνουν οι δικές μας. Καλησπέρα. Αυτό ήταν offside. Απόψε που χιολόγιο μου φεγγάρι. Τελείωσε. Αυτό ήταν. Μπράβο. Τέλος χρόνου. Νικήσαμε. Σφύρα το. Ναι. Μπράβο, Ελλάς. 1-0. Κρύψου τώρα, κρύψου. Ντροπιασμένος ο Ισπανός. Enhorabuena, congratulations. Thank you very much. We're the best. Congratulations. Ναι. Πώς το είπε? Μέσα από την Βαρκελόνη είναι αυτός. Βλέπουμε σαν εκεί οι Ισπανίδες, οι οποίες είναι καταπληκτικές, έτσι. Τρομερά πλάνα. Φοβερά κορίτσια, σφριγγυλά πλάνα. Τα δώσαν όλα. Είναι σφιχτά τα πλάνα. Τα δώσαν όλα. Η πρώτη κατάταξη της βραδιάς έχει ως εξής. Ελλάδα, Ρωσία, Κίνα και Γαλλία έχουν από 5 πόντους και έχουν ισοβαθμίσει. 1 πόντος για την Ισπανία που προς το παρόν έχει μείνει λίγο πίσω. Και το Καζακστάν έχει περάσει μπροστά με 6 βαθμούς μέχρι στιγμής. Πάμε για τη συνέχεια. Όλα γύρω σου γυρίζουν. Από ένα superstar ταύρος, ο οποίος βγαίνει μέσα από τους καπνούς από το Σάκη Ρουβά. Την έφαγε ο Τίφελα και το πάει δόλια. Μπράβο Παναγιώτη, μπράβο. Όχι ρε Παναγιώτη. Αχ, ο Παναγιώτης έφυγε, έπεσε όλο το νερό. Έφυγαν και φεύγει ο Σπύρος. Φεύγει πάρα πολύ κοντά με τον Καζακστανό. Φεύγει ο Κώστας. Πάρα πολύ δυνατά. Έλα Γιώργο. Τι είναι αυτά? Έλα παιδιά. Αλήθεια, τι είναι αυτό το πράγμα? Πήγες κατευθείαν μπουλζάι. Εντάξει, βλέπω είναι αμοιβαία τα αισθήματα, μωρό μου, αμοιβαία. Έλα να σε κρύψω στο διάβροχό μου. Να τα φοβόμουν. Ο μονομάχος ο Ηλίας Βαλάσης τρέχει. Ωραίες στιγμές, Ωραίες στιγμές. Ήταν οι ομάδες βρίσκονται μεταξύ τους. Αναπτύσσονται ειδήλια. Ναι, για να πούν δημόσιες σχέσεις. Μπράβο. Αυτά. Μας φλερτάρουν οι Ισπανοί. Είναι καλά παιδιά. Είναι πολύ καλά παιδιά. Είναι πολύ καλά παιδιά. Πάνω απ' όλα. Το πιάσα το υπονοούμενο. Να ο πρώτος. Ο πρώτος εραστής. Τι είπε? Μούγιο. Βέβαια, σε κατάλαβα. Ωραία φίλε, ο Καχιασβίλη. Αυτός θα έχει χώσει μια φορά στον πατέρα σου για την Ισπανιόλ. Και ο Σταν. Οι Μεσογειακοί λαοί έχουν δώσει το στίγμα τους. Το στίγμα τους. Αν δεν υπήρχε η Ελλάδα και η Ισπανία, θα ήταν πολύ χάλια τα πράγματα εδώ πέρα. Δεν θα μίλαγε κανείς με κανέναν. Δεν θα ακουγόταν τίποτα. Κιχ. Σαρδέλες ψητές, σαρδέλες παστές, σαρδέλες μυρωδάτες στο φούρνο, σαρδέλες στο γκριλ, σαρδίνο citron confit, σαρδέλες με ταύρο δέβλε. Σε αυτό το παιχνίδι λαμβάνουν μέρος 3 παίκτες από κάθε ομάδα. Μέσα στην αρένα είναι μια κονσέρβα και ένα βαρέλι με έναν παίκτη. Οι άλλοι 2 παίκτες πρέπει να διασχίσουν την αρένα, να πηδήξουν πάνω από τον κόκκινο τοίχο και να πάρουν μια σαρδέλα μέσα από την πισίνα. Μόλις την αλατίσει ο συμπαίκτης τους, πρέπει να μπουν στην κονσέρβα με τα 2 πόδια και να αφήσουν τη σαρδέλα. Κερδίζει η ομάδα που συγκέντρωσε τις περισσότερες σαρδέλες. Αυγά.
Να σας φέρουμε. Αυγά στο Καζακστάν. Δεν έχει. Τον Ισπανό και τα από πίσω. Το Καζακστάν και η Γαλλία για μία ακόμα φορά αντιμέτωπες. Μέσα στην αρένα. Ο Ολιβιέ είναι έτοιμος να δώσει το σύνθημα. Έλα ρε Ολιβιέ, πες τα αγόρι μου. Αφήστε τον Ταύρο ελεύθερο. Νάτος ο Ταύρος λοιπόν, δυναμικότατος, το παιχνίδι είναι απλό. Νάτος. Γλυκουτσινάκι μου, είναι πολύ αγριεμένο σήμερα. Ξεκινάνε οι ομάδες, πρέπει να πάνε στην πισίνα να πάρουν μια σαρδέλα, να την αλατίσει ο συμπαίκτης τους που βρίσκεται μέσα στο βαρέλι και να πάνε να την τοποθετήσει μέσα στην κονσέρβα. Για ψαροκόκαλο το βλέπω εγώ. Νάτος ο Καζακστανός, τα κατάφερε. Το λέμε και σαρδέλα. Κρύψου. Πρέπει να το αλατίσουν κιόλας, Έξυπνος ο Γάλλος, δεν βγήκε καν από το βαρέλι, μόνο τα χεράκια έβγαλε. 1-1 μέχρι στιγμής. Ωραίο άλμα. Ο Γάλλος την κλείδωσε πάλι. Τους βλέπω και σκιάζομαι. Πρέπει να έκανε εμπόδια αυτός παλιά. Μπράβο στο Γάλλο. Νάτος ο δεύτερος Γάλλος, παίρνει τη σαρδέλα του, ο Καζακστανός τρέχει. Προσπαθεί να περάσει απέναντι, αυτό είναι το εύκολο κομμάτι βέβαια. Παλατάκι γρήγορα. Το αλάτσιμα το δύσκολο. Τη βάζει ο Γάλλος μέσα όμως. Εύκολα πέρασε. Το Καζακστάν τι ψάχνει εκεί. Ατσαλάκωτος. Δεν μπορούσε να πιάσει σαρδέλα. Ήθελε να πιάσει μια καλή. Και τρίτος Γάλλος απέναντι. 2-1 προηγεί η Γαλλία και πάει και για το 3-1. Σάλτ λέει. Ναι, δεν πρόλαβε να ανατήσει. Τη σάλτα, αδερφέ, άμα έβλεπα τέτοιο Ταύρο θα σου έλεγα κι εγώ σάλτα. Πρέπει να γυρίσει πίσω τώρα, Και προηγείται η Γαλλία και εκεί πέρα κι άλλο σαρδέλα, κι άλλη σαρδέλα από εκεί. Τα έχει βρει σκούρα ο Καζακστανός. Πάλι στα κάγκελα. Η σαρδέλα κάτω στο χώμα. Δεν φοβάται ο Γάλλος, Ρίχνει μέσα τη σαρδέλα στην κονσέρβα και φεύγει πάλι πίσω. Ο Καζακστανός είναι ακόμα, προσπαθεί να βάλει το αλάτι. Τώρα το βάλε επιτέλους, βάζει και τη σαρδέλα και φεύγει. Πάει κι άλλος Γάλλος να περάσει απέναντι. Πρέπει να μπει μέσα στην κονσέρβα και να γυρίσει πίσω. Επόμενος παίκτης για το Καζακστάν. Οι Γάλλοι αντιμετωπίζουν τον Ταύρο λίγο σαν τον Σαμαράες. Λίγο έχουν μπλαζέι. Να το αλατάκι. Ο Καζακστανός έμεινε μέσα. Ο Γάλλος είναι σαν την τηλεόραση. Πώς τη γλίτωσε ο Καζακστανός. Την ώρα που πήγε να το επιτεθεί έσκυψε και ο Ταύρος πέρασε από πάνω. Τέλειο. Τέλειο είναι που δεν το πάτησε. Άμα ήσουν μέσα σου λέγα εγώ τέλειο. Κι άλλο αλατάκι για τους Καζακστανούς. Ωραία φίλε, 5-4. Ανεβήκαν οι Καζακστανοί. Αμάν, τον πέτυχε στη γωνία. Και τελείωσε ο χρόνος. Καθόλου άσχημα και για τις δύο ομάδες. 5-4 για τη Γαλλία. Το Παλεβασέτ. Πάμε για τη δεύτερη αναμέτρηση. Παρακολουθείτε τις καλύτερες στιγμές και τους πόντους που έχουν κερδίσει οι άλλες χώρες. Σε πολύ λίγο θα έχουμε και την Ελλάδα εδώ με την Ισπανία. Ρωσία-Κίνα αυτή τη στιγμή. Οι Κινέζοι με τα κόκκινα, οι Ρώσοι με τα λευκά και ο Ταύρος έχει μπερδευτεί λιγάκι, έτσι. Πάει προς το κόκκινο, λες. Πρέπει να κούμπησε λίγο σε ασβέστη. Ο Ταύρος έχει μπει μέσα κανονικά και κυνηγάει τους Ρώσους και τους Κινέζους. Σήμερα τους έχουμε αγαπήσει λίγο περισσότερο τους Κινέζους, πρέπει να σας το πω αυτό. Με τους Ρώσους οι σχέσεις μας είναι τυπικές. Καλές αλλά τυπικές. Σαλτ. Όλα τελευταία είναι το σαλτ. Την Κινέζο και 2-0 προηγείται η Ρωσία της Κίνας. Τι κάνει ο Ρώσος, το συζητάει μαζί του. Την έφαγε ο Ρώσος, τι ήθελα και το πάει δόλια. Κατευθείαν πάνω στο Ρώσο πήγε ο Ταύρος. Προσπαθεί ο Κινέζος, βλέπω το αντιμετωπίζουν ψύχρεμα το θέμα με τον Ταύρο, έτσι. Τον έχει βρήξει στη γωνία. Μ' αρέσει που τον περιμένει κιόλας. Ούτε μια τρίπλα. Θα μου πεις έχουν οι Κινέζοι ποδόσφαιρο. Οι Ρώσοι περνάνε και τρίτο παίκτη, 3-0 και πάνε για τέταρτο τώρα. Το δύσκολο της υπόθεσης είναι να πούμε ότι για να βάλεις τη σαρδέλα μέσα στην κονσέρβα πρέπει να έχεις και τα δύο σου πόδια. Αμάν, τον είδε τον Κινέζο πίσω από το βαρέλι και του την έριξε. Κοιτάξτε, μένει ακίνητος για να φύγει το από πάνω του. Βλέπω ότι ο Κινέζος δεν φοβάται τη μετοπική επίθεση του Ταύρου. Ακόμα δεν έχουν καταφέρει να περάσουν μια σαρδέλα ρε οι Κινέζοι. Τι είναι αυτό το πράγμα. Να πούμε ότι έχουν ληφθεί όλα τα απαραίτητα μέτρα για την ασφάλεια των παιχτών. Όπως βλέπετε, οι παίκτες φοράνε ειδικές προστατευτικές στολές για να μην χτυπήσουν, έτσι. 4-1 η Ρωσία την Κίνα. Βλέπουμε κάποιες στιγμές πραγματικά εντυπωσιακές. Κοίτα εδώ το Ρώσο. Η Ρώση τι. Κοίτα εδώ ο Ρώσος, το συζητάει. Εδώ το πήρε και το σήκωσε το Κινέζο. Ναι, πραγματικά ακριβώς. Άλλη μία, πάμε. Με τα δύο πόδια μέσα στο κουτί, καθένας στη σαρδέλα. Τρέχεις πάνω και φεύγει ο επόμενος. Νάτος ο Ηλίας ο μονομάχος, τρέχει πέρα εδώ, σαν χελονιτζάκι. Έλα ρε Βαλάση, γη κατά δεινόσαυρε. Χωρίς δεύτερη σκέψη, ή τρέχουμε ή μένουμε στάση με ένα από τα δύο. Αψυχολόγητος είναι ο Ταύρος, το ξέρουμε όλοι αυτό. Κάνει ό,τι θέλει, όποτε του έρθει. Εντάξει. Νάτος ο Ηλίας, ο οποίος έχει πάρει στα σοβαρά την αναμέτρηση με τον Ταύρο. Προπόνηση ο Ηλίας. Νάτος μπαίνει σε κάδο ανακύκλωσης και προσπαθεί να αποδράσει. Έτσι κάνουν προπόνηση.
Η δυσκολία αυτού του παιχνιδιού με τον Ταύρο, αυτός είναι ο άλλος ταυρομάχος, αλλά η αδικία είναι ότι αυτός είναι πραγματικά ταυρομάχος. Και τώρα παίζουμε αντίπαλοι. He's a Toroman. Και αυτή είναι η αδικία. Παίζουμε τώρα αντίπαλοι και αυτός είναι ταυρομάχος και εγώ είμαι ψαράς. Άρα, εγώ τα πάω καλά στις σαρδέλες, αυτός θα πάει καλά με τον Ταύρο. Αυτός θα πρέπει να κρατάει τον Ταύρο και εγώ να μείνω στις σαρδέλες. Οκ. Τα βρήκανε. Ο Κώστας μας δεν χωράει μέσα στο βαρέλι. Κώστα! Δεν χωράς πουθενά! Είδες άμα είσαι ανοιχτές πλάτες, τι παθαίνεις. Και μπράτσα. Κώστας δεν χωράει στο βαρέλι. Φέρτε μας μεγαλύτερο βαρέλι. Είμαστε κομμάρια εμείς στην Ελλάδα. Πες τα. Όχι, φίλος ο Κώστας. Les bonnes sardines. Sardines grecques. Τι θέλετε λέει, σαρδέλα ελληνική ή σαρδέλα ισπανική? On va demander ça. Να πούμε ότι υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός στις σαρδέλες, έτσι. Στις ελληνικές και στις ισπανικές. Για να δούμε ποια θα είναι πιο νόστιμη. Σε συνδυασμό με Ταύρο. Από ένα superstar Ταύρος, ο οποίος βγαίνει μέσα από τους καπνούς σαν το Σάκη Ρουβά. Πιο εντυπωσιακό που το κάνανε σε εμάς, με καπνούς Ο κιόλας. Ηλίας πέρασε πάνω από τον Ταύρο τρέχοντας. Μπράβο στον Ηλία, μπράβο. Φύγε μες στην πισίνα. Μέσα στην πισίνα, ψάχνει να βρει. Βγάζει τις σαρδέλες έξω. Έβγαλε σαρδέλες έξω, Τι τεχνική είναι αυτή? Ναι, αλλά. Βγάζει έξω τις σαρδέλες και για τους Ισπανούς. Πόσο large μπορεί να είμαστε? Πόσο καλοί είμαστε, ρε, είδες. Πόσο ομαδικοί είμαστε. Αλλά και ο Ισπανός περίμενε, δεν έφυγε, είδες. Ο Κώστας έφαγε την πρώτη σμπροξιά από τον Ταύρο. Ο Ηλίας σηκώνει τον Κώστα και το βαρέλι. Αλάτισε, Κώστα, αλάτισε. Ρίξε. Α, το αλάτισαμε, έλα. Φύγε. Φτάνει, ρε παιδιά, φύγε. Φύγε, βρε Ηλία μου, αγόρι μου. Όχι προς τα εκεί. Απ' την άλλη πλευρά. Ο Ηλίας το τρώει πολύ αλατισμένο. Το ψάρι, ρίχνει κι άλλο αλάτι. Μεγάλη καθυστέρηση. Γιατί καθυστερούμε έτσι? Τώρα, μπράβο, μπες μέσα. Όχι, τη σαρδέλα μέσα. Πω, τι χτύπημα ήταν αυτό. Πρέπει να τον πόνεσε τον Ηλία. No, 2 feet. No, Spain, just 1 feet. I want. Ο Ηλίας πρέπει να γυρίσει και να βάλει τη σαρδέλα πίσω. Έχει κάνει λάθος. Δεν μέτρησε ο πόντος. Δυστυχώς ο αλατρουισμός του Ηλία μας έχει στοιχήσει 2 πόντους. Έχει περάσει ο Ισπανός τώρα και πάνε και για το 3-0 οι Ισπανοί. Έχουν πιάσει ρυθμό. Έλα Ηλία, κατέβα Ηλία, κατέβα. Ο Ηλίας έχει μπει και με τα 2 πόδια μέσα στη κοσέρα. Μπράβο. Αυτό το παιδί με τους Σταύρους δεν καταλαβαίνει τίποτα. Μπράβο ρε Ηλία, μπράβο. Σειρά του Σταύρου να φύγει να πάρει μια σαρδέλα. Γρήγορα. Του Σταύρου ή του Ταύρου? Του Σταύρου, όχι του Ταύρου. Ο Ισπανός. Θα βρίσκει λίγο σκούρα. Είναι ευκαιρία τώρα για τον Σταύρο να περάσει. Μπράβο. Πέρασε ο Σταύρος, πέρασε. Αυτό είναι καλό. Πέφτει το βαρέλι των Ισπανών. Αυτό είναι καλό για μας. Τους καθυστερεί και εμείς έχουμε την ευκαιρία να ισοφαρίσουμε. Μπράβο Κώστα, καταπληκτική συνεργασία. Μπράβο ρε Σταύρο, μπράβο. Αφήνει την κονσέρβα και ολοκληρώνει πάρα πολύ γρήγορα. Μπράβο το αγόρι μας. Έλα Ηλία, ξαναφύγε. Μπορούμε να τους περάσουμε τώρα. Είναι πεσμένο το βαρέλι των Ισπανών. Θα πρέπει να σηκώσει το βαρέλι. Χαζεύει ο Ταύρος και αυτό είναι καλύτερο για μας. Έτσι, μπράβο. Μισό λεπτό να αποπροσανατολιστεί ο Ταύρος. Έλα ρε, με τους βοηθάτε ρε Παναθεμά σας. Πολύ βοήθεια, πολύ παράγκα. Μπήκε ο Ισπανός μέσα, πάει για το 4-2. 4-2 το έκανε. Έλα Ηλία μου. Ηλίας αλατίζεται, όχι φεύγει. προς τα κύβρη Ηλία, κάτω μια τρίπλα στο βαρέλι. Τώρα Ηλία, τώρα. Μπες μέσα Ηλία. Γρήγορα. Όχι βρε. Δεν πρόκειται να μπες μέσα βρε Ηλία, άστο να σε κοιτάει. Ηλία πήγαινε μέσα. Κοίτα, δεν πάει και στον Ισπανό άτιμος. Τώρα πήγε. Έλα, μπες μέσα. Μπες μέσα με τα 2 πόδια. Μπράβο. Έτσι, 4-3. Άστο και φύγε. Γρήγορα. Μπράβο, 3-4. Κουράστηκε Ηλίας. Μπράβο ρε Ηλία, μπράβο αγόρι μου, μπράβο. Όχι. Δεν είναι πιο γρήγορος από 2 δευτερόλεπτα. 1-0. Τέλος χρόνου, 4-3. Δεν πειράζει. Ήταν καλή προσπάθεια. Κοίτα τον άτιμο τον Ηλία, ρε. Ξεκίνησε εντυπωσιακά ο Ηλίας μετά. Ρε, ούτε τριζιά δεν κάνει διάλματα. Κοίτα εδώ πάνω από τον Ταύρο. Μέσα στην πισίνα. Και εδώ είναι πραγματικά fair play, Fair play, αλλά δυστυχώς εμάς. Βγάζει όλες τις σαρδέλες, αλλά και ο Ισπανός τον περιμένει όμως, Ηλία μου, πες μου ότι είσαι καλά. Σε παρακαλώ, πες μου ότι είσαι καλά. Μια χαρά. Χαμογελαστός, δυνατός. Ναι, δυνατός. Όταν σε κόλλησε στον τοίχο, στο ξύλο, έκανα το σταυρό μου. Νόμιζα ότι είχαμε πρόβλημα. Σε χτύπησε πουθενά? Όχι. Το ξύλο είχε πρόβλημα. The best, we know he's the best with the Toro. Μαδάρα. Μπράβο, παιδιά. Που φωνάζει, συγγνώμη Αλέξανδρε, αλλά είπαμε ομάδα τώρα. Συμμαχήσαμε. Και έκανα λάθος απέναντι στον Αλέξανδρο. Μου είπε να κάνω άλλο και έκανα άλλα. Έκανες άλλο γιατί, για να βοηθήσεις τους Ισπανούς? Ναι, και οι Ισπανοί είπαν να βοηθήσουν εμάς και εμείς αυτούς. Γιατί δεν με θες κύρα μου, επειδή είμαι ψαράς. Τα ψάρια που πιάνω, το θυμάμαι με τέτοιο φόβο. Η Γαλλία έκανε μια πολύ καλή απόδοση αφού μάζεψε συνολικά 5 σαρδέλες και παίρνει 6 πόντους. Από 4 σαρδέλες μάζεψαν η Ισπανία, το Καζακστάν και η Ρωσία, οπότε παίρνουν 5 πόντους. 3 σαρδέλες μάζεψε η Ελλάδα και παίρνει 2 πόντους. Οι Κινέζοι θα πεινάσουν αφού πήραν μόνο μια σαρδέλα και 1 πόντο. Παρά τη
συμμαχία με την Ισπανία. Σε αυτό το γύρο με τον Ταύρο δεν πήγαμε τόσο καλά. Η κατάταξη έχει ως εξής: 11 πόντοι για το Καζακστάν και την Γαλλία που ισοβαθμούν στην κορυφή. 10 πόντοι για τη Ρωσία, 7 για την Ελλάδα και ακολουθεί η Ισπανία με την Κίνα έχοντας 6 βαθμούς. Πάμε γρήγορα στο επόμενο παιχνίδι, το οποίο θα είναι πολύ πολύ υγρό. Όλα γύρω σου γυρίζουν, σκέψεις, λέξεις. Μια ρουβίτσα. Ωραία, όλα. Λοιπόν, έχω τον καταλληλότερο άνθρωπο για να μας εξηγήσει το επόμενο παιχνίδι, τους κανόνες και πώς ακριβώς θα πρέπει να κινηθούν οι παίκτες. Ο Ψάι, αυτός ο Κορεάτης που λέει τον Gangnam Style. Θέλει να πίνει τις κάλτσες του, λέει, και θέλει χλιαρό νερό και λίγο σαπούνι. Όπως ακριβώς τα είπε, δεν θα αλλάξουμε ούτε κόμμα. Σε αυτό το παιχνίδι παίζουν όλες οι χώρες με 3 παίκτες για την κάθε ομάδα. Ένα αγόρι και ένα κορίτσι μπαίνουν από τις 2 αντικριστές εισόδους μέσα σε ένα κινούμενο τούνελ. Το κορίτσι κρατάει μια λεκάνη με νερό. Πρέπει να συναντήσει το συμπαίκτη της στη μέση του τούνελ και να του αδειάσει το νερό μέσα στο δοχείο που έχει στο κράνος του. Μετά εκείνος πρέπει να βγει από το κινούμενο τούνελ και με τη βοήθεια μιας άλλης συμπαίκτριάς του να αδειάσουν το νερό στο ειδικό δοχείο μέτρησης. Κερδίζει η ομάδα που κατάφερε να συγκεντρώσει το περισσότερο νερό. Εδώ φίλε παίζουν όλοι, Όλοι παίζουν και εμείς νομίζω ξεκινάμε. Οι Ισπανοί ξεκινάνε πρώτοι και ετοιμάζεται η Ραφαϊντίνα και ο Παναγιώτης. Αυτός ποιος είναι? Ron, yes. Why are you here, Ron? Well, See Maria's photograph. yeah, well, I say I'm a #1 fan. It says on the back. Ορίστε, νούμερο 1 λέει θαυμαστής. Της Μαρία Iron Barbie. Τι λες τώρα? Η Μαρία θα είναι αυτή που θα βοηθάει τον Παναγιώτη να αδειάζει το νερό. Είμαστε καλά. Τρέλα στην ελληνική κερκίδα. Ξέδρα, αυτά είναι ρε παιδιά, μπράβο. Φίλε, αυτό είναι πολύ δύσκολο, Πολύ δύσκολο για να δούμε πώς θα πάει η Ισπανία. Γυρνάει εκεί μέσα αυτό το πράγμα. Γυρνάει και κοίτα τα παπούτσια που φοράνε οι κοπέλες, έτσι. Αυτά του κλόουν, είναι πολύ δύσκολο. Και να κουβαλάς και το νερό και να τα αδειάσεις Είναι η κιόλας. πρώτη Ισπανίδα για να συναντήσει το συμπαίκτη της στην άλλη μεριά του τούνελ, στη μέση. Σαν μεθυσμένοι λίγο πηγαίνουμε στο τούνελ, το οποίο κινείται συνεχώς. Καλά. Εντάξει, το μισό της έπεσε. Έπεσε και η ίδια. Πάει αυτή, το νερό έχει σημασία. Πέρασε ο Ισπανός. Ο Ισπανός πέρασε, πρέπει να έχει το μισό νομίζω. Για να δούμε πόσο θα αδειάσει. Λιγότερο από το μισό έχει. Έλα, η σειρά μας είναι. Η Ραφαϊντίνα είναι η επόμενη. Έλα, Ραφαϊντίνα. Έλα, Ραφαϊντίνα, πάμε για ένα κορίτσι μου. Μπράβο, μην πέσει κάτω. Ωραία. Βρίσκεται με τον Παναγιώτη στα μέσα του περίεργου αυτού κυλίνδρου. Έφτασε, μπράβο. Το άδειασε και πολύ. Μπράβο, Παναγιώτη, μπράβο. Όχι, ρε Παναγιώτη. Αχ, ο Παναγιώτης έφυγε, έπεσε όλο το νερό. Του φύγει όλο, Πρέπει να του χύθηκε όλο, ναι. Άντε τώρα να περπατήσεις, να κρατάς το δοχείο πάνω σου, να ισορροπήσεις και να βγεις με το νερό. Έλα. Τίποτα. Σταγόνες, δεν πειράζει. Μπαρμπούτσαλα, σειρά του Καζακστάν. Έπεσε κάτω, τα έκανε μαντάρα. Ωραίο σύστημα αυτό, Αυτός πάει καλά, παιδιά, αυτή είναι η τεχνική. Να το. Παιδιά, πρέπει να πηγαίνει σαν το καβούρι. Αυτές είναι ομάδες που είναι χρόνια στο τουρνουά αυτό, ενώ εμείς είμαστε πρωτόπυροι. Ψύχρεμος. Για να δούμε. Οι Ρώσοι θα πάνε καλά. Φυσικά ήταν καλό για μας που παίξαμε δεύτερη μόλις, γιατί τώρα σκέψου έχει πέσει και πολύ νερό. Να, κοίτα πώς βρίσκεται η Ρωσίδα. Νομίζω η Ρωσία άδειασε το περισσότερο νερό, Πήγανε καλά. Κίνα! Κινέζα ίσιο στο μαλλί. Έχουν πέσει νερά από τους προηγούμενους, οπότε μέσα στον κύλινδρο θα γλιστράει ακόμα περισσότερο. Άστο, δεν το έχεις. Σήκω, φύγε. Έχει δίκιο η Νάντια. Ο άλλος έχει σκύψει. Μπουγέλο το έκανε. Στο σβέρκο του πήγε. Δεν έχει πιάσει τίποτα. Άσε μην πας αγόρι, πήγαινε κατευθείαν έξω. Εντάξει, η Κινέζα έχει κάνει σβούρες εκεί μέσα. Πάρε και σαν και εμάς. 3 σταγόνες. Η Γαλλίδα, μουσκεμα την είδε η Γαλλίδα. Να δούμε. Έλα. Άστο το κορίτσι μου. Με υπερπροσπάθεια, αλλά έχει νερό μέσα, βλέπεις. Έχει. Πώς το έκανε. Για να δούμε. Ωραία το πάει ο Γάλλος. Έχω την εντύπωση ότι. Ναι, έχει, είδες. Τα αγόρια γενικά τα έχουν πάει καλά. Ξεκινάμε από την αρχή. Η Ισπανία ξανά στο παιχνίδι. Μόνο ο Παναγιώτης έπεσε. Δεύτερος γύρος. Ισπανία πάλι, για να δούμε. Οι Ισπανοί πάνε πολύ καλά. Ωραία, πόσο το άδειασε. Πήγε πολύ καλά. Το θέμα είναι να δούμε αν θα βγει ο Ισπανός όρθιος. Καλά πάει. Χειροκροτήματα για τους Ισπανούς, όντως. Πάρα πολύ καλά η Ισπανία. Πάρα πολύ. Πρέπει να είναι η καλύτερη προσπάθεια που είδαμε μέχρι τώρα. Όντως. Για να δούμε. Έλα, Δάρα. Έλα, Ραφαϊντίνα. Μπράβο, η Ραφαϊντίνα. Πολύ ψύχρεμη. Έχει βρει την τεχνική. Το γέμισε. Το γέμισε. Έλα, Παναγιώτη. Έλα, αγόρι μου. Yes. Καλά πας. Πολύ καλά. Μπράβο. Πάει πολύ καλύτερα. Μπράβο, ρε Παναγιώτη. Έλα. Δεν έχει χυθεί καθόλου, παιδιά. Είναι πάρα πολύ νερό αυτό. Τη φίλησε κιόλας. Ναι. Επανερχόμαστε δυναμικά.
Ξέρω, μπορεί να έχουμε κάνει και την έκπληξη μέχρι στιγμής. Πρέπει να είμαστε η δεύτερη-τρίτη, Καζακστάν. Όχι, το Καζακστάν τον έλωσε λιγάκι. Πες. Δάκρυσα λίγο περισσότερο, κατέβηκε λίγο νεράκι και καταφέραμε με το δάκρυ μου, τη συνεργασία και το δάκρυ του Παναγιώτη. Πόσο νερό έχουμε τώρα σε σχέση με τις άλλες χώρες? Εντάξει, τις έχουμε πλησιάσει νομίζω, αλλά βάλαμε πολύ νερό, βρήκαμε τον τρόπο. Καλή προσπάθεια. Για να δούμε τι έχουμε κάνει. Η Ρώση, πολύ καλά τα πήγε η Ρωσίδα. Έδιασε πολύ, αλλά θα βγει. Για να δούμε αυτός, θα βγει βρεγμένος ή στεγνός. Η Ρωσίδα παλεύει να βγει. Μπράβο, πολύ κάτι πάνε να γίνει. Όχι πολύ καλά. Όχι σπουδαία πράγματα. Η Κινέζα. Καλός ο Κινέζος. Το πάει καλά μέχρι τώρα. Νομίζω είναι γεμάτος. Βέβαια. Καλά και προσπάθεια. Ψιλοπράγματα. Πρέπει να έχει φοβερή. Νομίζω την καλύτερη προσπάθεια μέχρι στιγμής την έχουμε κάνει εμείς. Μη βάζεις χέρι. Έχω την εντύπωση, φίλε, ότι πάμε πολύ καλά. Και πάμε για έναν ακόμα γύρο. Οι τελευταίες προσπάθειές μας μπορεί να καθορίσουν το τελικό αποτέλεσμα. Οι Ισπανοί τρέχουν να προλάβουν. Έλα, Ισπανία. Αυτό είναι. Γέμισε η Ισπανία. Πολύ καλή προσπάθεια. Το έχισε. Το μισό χύθηκε. Αλλά έβλεψες έχουν πάρει όλο το κολλάι. Πάμε, παιδιά. Άλλη μία προσπάθεια θέλουμε σαν την προηγούμενη για να είμαστε ξεκάθαρα πρώτοι. Πρόσεχε. Σιγά δεν βιαζόμαστε. Έχω την εντύπωση ότι αν πάμε καλά τώρα δεν τη κάνουμε την πρωτιά με τίποτα, Όχι, τα έχουν πάει πολύ καλά. Ο Παναγιώτης κάνει μεγάλη προσπάθεια, παιδιά. Δεν έριξε σταγόνα έξω. Μπράβο, ναι, αυτό είναι. Δεν μπορούν να μας πιάσουν πλέον. Σίγουρα δεν μπορούν να μας πιάσουν. Συγκλονιστική προσπάθεια, μπράβο στον Παναγιώτη. Καζακστανή, όχι, έπεσε. Άστο, γεια σας, άντε γεια. Τρομερό έλεγχο στο κεφάλι. Άστο. Για να δούμε τίποτα, λίγο νερό έχει και να δούμε αν το φτάσει και ολόκληρο. Τίποτα. Δεν έχει κάνει κανένας αντίστοιχες προσπάθειες με τις τελευταίες των Ελλήνων. Αυτή ήταν κάτω από εμάς. Η Ρωσία έπεσε. Καλά, εντάξει. Πάει ο κουβάς, πάει και η Ρωσία. Άστο στο κεφάλι σου, έτσι. Το έφαγε μόνη της. Τελείωσε, πάει η Ρωσία. Την περάσαμε σίγουρα. Πάει ο Ρώσος. Για να δούμε εδώ, η Κίνα. Τι θα καταφέρει. Σταθερή είναι, αλλά δεν έχει κάνει καλές προσπάθειες όπως έχουμε κάνει εμείς. Όχι. Πώς έχουμε πάει, πιστεύεις? Η Μαρία μου είπε ότι είδε ότι ως τώρα έχουμε το περισσότερο. Είσαι σίγουρη? Διστακτική την είδα. Σαν να τη μαλώσανε. Θα το σιγουρέψουμε σε λιγάκι. Απ' την αγωνία είναι. Τίποτα. Η μαμά μου είπε. Και αυτή πιο κάτω από εμάς. Θα δούμε οι Γάλλοι. Οι Γάλλοι είχαν κάποιες καλές προσπάθειες. Κάποιες ναι, αλλά δεν ήταν συνεπείς σε όλες τις προσπάθειες. Αυτή ήταν πολύ νερό εδώ, για να δω. Ο Γάλλος έβαλε τις τελευταίες σταγόνες μέσα στο δοχείο και πάμε να δούμε για ποια χώρα θα ξεχυλήσει το ποτήρι. Εδώ μια προσπάθεια. Αυτά είναι η κακή προσπάθειά μας που δεν πήραμε καθόλου νερό. Δείχνουν κυρίως εμάς και τους Γάλλους, είδες. Πέφτει και νερό μες στο τούνελ και κλειστάνε κιόλας. Δεν φτάνει που γυρίζει το. Είναι φως στο υγρό τούνελ. Γκρέτσια πρώτη. Αυτό το είπε ο Ισπανός. Γκρέτσια πρώτη. Επιβεβαιώνει και ο Γάλλος. Les Grecs. 6 πόντους για την Ελλάδα. 5 για την Ιταλία. Και μετά όλοι οι άλλοι. Μετά φάτε τη σκόνη μας. Πιείτε το νερό μας. Και για να δούμε τώρα ποια είναι και η γενική κατάταξη. Ναι, δεν είναι ψέμα, δεν είναι όνειρο. 13 πόντοι για την Ελλάδα μαζί με το Καζακστάν και τη Ρωσία. Είμαστε στη δεύτερη θέση. Η Γαλλία είναι πρώτη με 16. Ακολουθεί η Ισπανία, η οποία έπεσε πάρα πολύ σε αυτό το παιχνίδι με 10. Και η Κίνα έχει 8. Μπράβο ρε παιδιά. Μπράβο. Από τέταρτη έχουμε περάσει στη δεύτερη θέση. Συγχαρητήρια. Θέλετε μία να το διασχίσετε και τελευταία φορά? Ναι, πάμε. Όλα γύρω σε Αυτά εδώ κυνηγάμε στο επόμενο παιχνίδι. Καρότα. Εμπρός, καλά μου κουνέλια. Τώρα όχι τον κυνηγάει, αμάν. Γρήγορα τα καρότα πίσω στη βάση. Αμάν, ο Ταύρος είναι θηριώδης. Να, πέσανε. Μες στην πισίνα, μπράβο. Μουσκεμα να γίνεται. Τους ρίχνουν μέσα στο νερό και γίνονται αυτά. Έφυγαν. Και φεύγει ο Σπύρος. Φεύγει πάρα πολύ κοντά με τον Καζακστανό. Φεύγει ο Κώστας. Πάρα πολύ δυνατά. Έλα Γιώργο. Πάμε. Πάλι Ταύρος. Το παιχνίδι λέγεται Rabbit Carrot Cow. Οι Ταύροι έχουν αχρωματοψία. Δεν είναι το κόκκινο πανί που τους εξαγριώνει, αλλά η κίνησή του μέσα στην αρένα. Θεωρητικά, όταν βλέπεις ένα Ταύρο να έρχεται κατά πάνω σου, αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να μείνεις ακίνητος και ψύχρεμος. Εγώ πάλι λέω να γίνεται λαγή.
Να διέφυγε. Σε αυτό το παιχνίδι λαμβάνουν μέρος 3 παίκτες από κάθε χώρα. Ένας-ένας πρέπει να μπουν στην αρένα, να περάσουν μέσα από το τούνελ και εν συνεχεία να διασχίσουν τη γέφυρα στη μέση της αρένας για να φτάσουν στην αποθήκη. Αφού πάρουν ένα καρότο, πρέπει να ξανακάνουν την ίδια διαδρομή. Τότε μπορεί να ξεκινήσει ο επόμενος. Κερδίζει η ομάδα που μάζεψε τα περισσότερα καρότα. Αυτά εδώ κυνηγάμε στο επόμενο παιχνίδι. Καρότα. Οι Ισπανοί απέναντι στους Καζακστανούς είναι έτοιμοι να ξεκινήσουν τον αγώνα. Τα λαγουδάκια θα μπουν μέσα στην αρένα. Τι ξέρω, ο Ταύρος τρώει καρότο. Έχεις λαγό, έχεις λαγό. Έχω λαγό. Έχει ουρά. Έχεις λαγό. Έχω λαγό. Έχει ουρά. Δεν ξέρω. Ρώτα τον Καζακστανό και τον Ισπανό. Μπήκε ο Ταύρος. Έχεις λαγό. Νάτι, φύγανε. Ο Ταύρος είναι πολύ αγριεμένος. Πήγε και κουτούλησε πάνω στο ξύλο. Τους προειδοποίησε ότι είναι με άγριες διαθέσεις. Μπαίνουν στο τούνελ και τα δύο κουνελάκια. Πρέπει να περάσουν τη γέφυρα. Ο Ταύρος είναι απασχολημένος αλλού, Ο Ισπανός. Κοίτα, τον προκαλεί. Τι του έκανε! Τα κατάφερε! Παίρνουν τα καρότα και τρέχουνε. Ναι, αλλά ο Ισπανός μπήκε μέσα στο τούνελ, τον παίρνει χαμπάρι τον Καζακστανό. Πρόσεξε! Φύγε από εκεί, πες στην οικονόμη να φύγει. Σεισμός. Τον είδε μέσα στο τούνελ. Ωραία, τι γίνεται. Ο Ισπανός πήγε ανενόχλητα αβάδιστα πάνω στη γέφυρα, αλλά τώρα όχι τον κυνηγάει. Γρήγορα τα καρότα πίσω στη βάση. Παραλίγο να μπει ολόκληρος μέσα. 1-1 για τις δύο ομάδες. Ναι, όντως 1-1. Επόμενη, πάμε για αλλαγή. Δεύτερο ζευγάρι. 3 είναι συνολικά. Βλέπετε πάντα τις καλύτερες στιγμές και τους πόντους που κερδίζουν οι άλλες ομάδες. Σε λίγο έρχεται και η Ελλάδα. Ο Καζακστανός στο τούνελ, ο Ισπανός στη γέφυρα. Στέκεται στη γέφυρα των στεναγμών, λέει: Ωχ, Παναγία μου! Τους έχει περικυκλώσει ο Ταύρος. Απασχολεί τον Ταύρος αλλού και μπαίνουν τα δύο κουνέλια, παίρνουν τα καρότα. Πάνε να πάρουν τα καρότα τους. Έτοιμοι να ξαναβγούν. Πήραν τα καρότα. Ο Ισπανός έφυγε. Σου πέσε τον καρότο σου. Το Καζακστάν μέσα. Το Καζακστάν ξέρει τι κάνει. Να, έφυγε ανενόχλητο στο τούνελ. Το γίγαντα πώς πέρασε στο τούνελ. Α, και ο Ισπανός, κοίτα πώς κοιτάει ο Ταύρος. Ο Καζακστανός έξυπνος περιμένει να ασχοληθεί ο Ταύρος με τον Ισπανό για να φύγει. Νάτος. Τελειώνει ο χρόνος όμως. Για ισοπαλία το βλέπω. Πέρασε ο Ισπανός. Ο Ισπανός πιο γρήγορος. Στη λήξη του χρόνου 2-1 ο Ισπανός στον Καζακστανό. Το 90 ρεσί. 2-1 Ισπανία το Καζακστάν. Une vachette, tape à la vachette. Α, είναι αυτός ο Ταύρος, ο διάσημος. Να, βγαίνει με καπνούς αυτός πάντα, έχει καλύτερη παραγωγή. Ένα κέρατο. Κοίταξε, είναι καλή αρρωσία γι' αυτό, καταλαβες. Πιο σοβαρά τα πράγματα. Ο Γάλλος φεύγει πρώτος, τρέχοντας, μπαίνει στο... δεν μπαίνει στο τούνελ. Αμάν, τον έκρυψε από πίσω. Ναι. Ο αστιγματικός ο Ταύρος, που έχει και ακροματοψία, αποφάσισε ότι ο Γάλλος θα μπει ή αυτός ή το κεφάλι του. Δεν τους αφήνει να βγουνε. Ο Γάλλος αποφάσισε να βγάλει το κεφάλι για να μπει. Παρατήσαν και την κουκούλα. Για να δούμε τώρα εκεί. Α, το βάλε πάλι. Αποσυντώνησαν τον Ταύρο και πάνε να μπουν στην αποθήκη. Να τους πάλι ο Γάλλος. Ρε, αυτό ήταν γκολ από τα αποδυτήρια, ρε. Περιορισμένη ορατότητα ο Γάλλος. Μου τον έβαλε μέσα. Νο, δεν λες τίποτα. Ο Ρώσος και ο Γάλλος πάνω στη γέφυρα. Ο Γάλλος έχει περάσει το γεφυράκι πάντως όταν ήρθε. Ο Ρώσος μπροστά. Γιατί ξαναπήγε μέσα τώρα. Δεν ξέρω, μπερδευτήκανε μάλλον. Άφησε το καρότο, ξαναπέρασε τη γέφυρα. Δεν είχε περάσει τη γέφυρα. Αυτά τα δεύτερα κουνέλια είναι λίγο βαρεμένα. Μας έχουν μπερδέψει εντελώς. Τι γίνεται εσύ. Τίποτα, ούτε πόντο ακόμα. Και του το είπανε του Γάλλου κούνελου, θα το φας το κεφάλι σου με αυτά που κάνεις. Έχουν χάσει τα αυγά και τα βασκάλια οι Γάλλοι γύρω, έτσι. Ψάχνει το κεφάλι του, το πήρε. Άλλος παίρνει την κουκούλα, άλλος παίρνει το κεφάλι του λαγού. Τι κάνει ο Γάλλος. Άλλος παίρνει το καρότο. Του πέσε πάλι. Στο φράχτη. Για να δούμε εδώ. Ανενόχλητος λοιπόν ο Ρώσος. Για να δούμε. Θα περάσει και θα σκοράρει. Ο Γάλλος μάλλον έχει χάσει τον προσανατολισμό. Έχουμε πόντο. Βέβαια. Πέφτει το ένα κουνέλι πάνω στο άλλο. Το έκανε καλά. Το έκανε καλά, αλλά. Ο Γάλλος είναι ο πιο τραγικός παίκτης που έχω δει σε αυτόν τον γύρο, αλήθεια. Κυκλοφορεί χωρίς το κεφάλι του. Ο ακέφαλος κουνελάρης. Τι κάνει κρυφτό, πες με τον Ταύρο. Ο μύθος του ακέφαλου κούνελου. Το κακομοιριά τον βγάλουν έξω, ρε. Έχει μπερδευτεί, ξέρει που να πάει. Ζαλίστηκε. Ξαναμπαίνει στο τούνελ, ξαναμπαίνει. Κάποιος δεν κατευθύνει. Τώρα βρήκε τον δρόμο. Βρήκε την έξοδο. Και τερματίζει. Και αυτός και το κεφάλι του. Μπράβο. Μπράβο. Απίστευτη ισοπαλία, απέσπασε. Καταπληκτική ισοπαλία για την Γαλλία. Αυτό το look έχει αρχίσει να μου αρέσει πάρα πολύ. Σκέφτομαι να το υιοθετήσω.
Οπότε μην παραξενευτείτε αν με δείτε κάπου στην Ελλάδα με αυτό, να γυρίζω. Αχ, κουνελάκι, ξύλο που θα το φας. Αμάν, αυτή είναι. Τι είναι αυτή? Αυτή νομίζω έλεγε τα χαρτιά στην Παναγία του Παρισίων από κάτω. Γιατί τριγυρνάς μέσα στις αρένες? Για να πάρω τα καροτάκια, να τα φέρω, να πάρει δηλαδή τσαποντάκια, να βγει πρώτη. Πες μου, ποιο είναι το πλάνο που έχουμε για αυτή τη δοκιμασία? Ξέρω ότι κάθε φορά κάθεσαι, σκέφτεσαι τι πρέπει να κάνεις, οργανώνεις την ομάδα και κατευθείαν μπαίνεις μέσα. Τώρα τι θα κάνεις? Του κεφαλιού μου. Και έχεις και μεγάλο κεφάλι, ρε Ζήλια, σήμερα. Γι' αυτό όλα θα πάνε πολύ μεγάλα. Άντε, καλή επιτυχία. Πάμε να δούμε την Ελλάδα. Πρόσεξε, με με το τακούνι. Θα μας χαλάσεις τη μοκέτα, θα χαλάσεις. Για να πάμε. Τόσο καιρό την παρακαλάμε την άδεια να κάνει μια φωτογράφηση για το Playboy. Τώρα θυμήθηκε να κάνει το κουνελάκι. Ο Ηλίας και ο Σταύρος από ελληνικής πλευράς. Και ξεκινάει ο Σταύρος. Κόντρα στην Κίνα. Εμπρός, καλά μου κουνέλια. Αμάν, ο Ταύρος είναι θηριώδης. Ανέβηκε πρώτος ο Σταύρος. Για να δούμε. Παραμονεύει ο Ταύρος, ο Σταύρος και ο Ταύρος. Όχι, ο Κινέζος την πλήρωσε. Πολύ καλό αυτό. Μείνε στο τούνελ! Έλα, Σταύρο. Μείνε στο τούνελ! Βγες αγόρι μου από το τούνελ. Πού είναι ο Σταύρος? Έμεινε μέσα. Πού είναι ο Σταύρος? Ήταν μέσα στο τούνελ. Πέρασε και τη γέφυρα. Πέρασε γρήγορα πέρασε. Μπράβο. Του την έχωσε για λίγο, μου φάνηκε. Κάτσε να απασχοληθεί με τον Κινέζο. Μπράβο. Φύγε, Σταύρο, φύγε. Φύγε γρήγορα μες στην καλύβα, γρήγορα. Και πάει να πάρει καρότο. Πω, του ξεφεύγει. Μπράβο, ρε Σταύρο. Τώρα βγες και φύγε. Πολύ ωραία. Μπράβο, ρε Σταύρακα. Μπράβο, ρε αγόρι μου. Μπράβο, γίγαντα. 1-0. Εύκολα και γρήγορα. Έλα, ο Ηλίας ο έμπειρος. Μπράβο στο Σταύρο και ρωτήματα. Μπράβο. Ελπίζω ο Ηλίας να ακολουθήσει την ίδια τακτική, μην κάνει τίποτα δικό του πάλι. Βγάλει όλα τα καρότα έξω στην αυλή. Μπήκε ο Ηλίας. Ο Κινέζος ακόμα τα έχει βρει σκούρα. Ο Κινέζος είναι σαν το Γάλλο πριν, τα έχει χάσει. Είναι ψηλός ο Ηλίας τώρα. Χαιρετάει ο Ηλίας τον Ταύρο. Αυτά δεν μ' αρέσουν. Θα μας τρελάνουνε. Φύγε, Ηλία, Πήγαινε στην αποθήκη. Φύγε γρήγορα. Μπράβο. Ωραία, πέρασε και ο Κινέζος. 1-1. Κάτσε εκεί, Ηλία, περίμενα. Δεν υπάρχει αυτό το παιδί. Κλείς την πόρτα. Ωραία. Μπράβο, έχουμε και λίγο τη βοήθεια από τους βοηθούς εκεί. Φεύγει ο Ηλίας, ανεβαίνει τη γέφυρα των στεναγμών. Είναι γιατί καμιά φορά κολλάει και ο Ταύρος, κατάλαβες. Γρήγορα μέσα στην τρύπα. Ωραία κίνηση και ο Ηλίας. Πάμε πάρα πολύ καλά, παιδιά. Ωραία κίνηση και ο Ηλίας. Περίμενε, βγες ακόμα. Περίμενε να κυνηγήσει. Τώρα βγες. Μπράβο, ρε Ηλία. Αυτό είναι, παίζουμε πάρα πολύ καλά. Μην γλιστρήσεις τώρα. Μπράβο, δεύτερος πόντος. Μπράβο, και πάμε για τον τρίτο. Προλαβαίνουμε να κάνουμε το 3-1. Έλα, ρε Σταύρο, κάτω, ρε φίλε. Έλα, ρε Σταύρο, ο κοινός ακόμα σκαρφαλώνει. Σταύρος έχει χρόνο, μπες στο τούνελ, Σταύρο, μπες. Μπράβο. Φύγε γρήγορα, φύγε τώρα. Ξέρεις, με αυτό που φοράνε στο κεφάλι δεν μπορεί να δούνε κιόλας. Αχ, περίμενε τώρα, περίμενε να βγει ο Κινέζος. Πήρε το καρότο ο Κινέζος. Ο Ηλίας εντωμεταξύ ετοιμάζεται πάνω στην πλατφόρμα να φύγει για τον τέταρτο πόντο, αν προλάβουμε. Μπράβο. Λογικά θα προλάβουμε, έχουμε κάνει πάρα πολύ καλή προσπάθεια σε πάρα πολύ καλό χρόνο. Άλλο ένα λεπτό. Μια χαρά τα πάμε. Φύγε, Σταύρο, φύγε. Μπράβο. Είναι γρήγορος ο Σταύρος. Έτσι, έλα, ο Ταύρος είναι απασχολημένος. Ο Σταύρος τρέχει, ο Ταύρος. Τον Κινέζο τα βάλε τώρα. Καλό πέρα βρέχει. Έλα, Σταύρο, πες και εσύ το. Έλα, Σταύρο, τώρα είναι ευκαιρία. Μπράβο. Κρύφτηκε μέσα στο τούνελ, κρύφτηκε. Πώς το πέτυχε τον Κινέζο εκεί πέρα. Φύγε, Σταύρο, φύγε, προλαβαίνεις. Κακομανία μας τον είχε κάνει. Φύγε, Σταύρο. Έλα, Σταύρο. Μπράβο, 3-1. Πήρα, Σταύρο. Μπράβο, ρε Σταύρο. Δυστυχώς δεν θα προλάβουμε για άλλο πόντο, αλλά λογικά δεν θα προλάβουν και οι Κινέζοι. 3-2, μπράβο. 3-2 πάει και ο Ηλίας. Ο Ηλίας μπαίνει γρήγορα. Αχ, κοντοστέκεται τώρα. 20 δεύτερα ακόμα, γρήγορα, Ηλία, γρήγορα. Παίρνα τη γέφυρα, ρε Ηλία. Λογικά δεν θα προλάβει. Δεν πέρασε τη γέφυρα. Πρέπει να κάνει υπερπροσπάθεια. Ο Ταύρος ασχολείται κυρίως με τον Κινέζο, ευτυχώς για εμάς. Και ο Ηλίας απλά αλωνίζει στο χώρο. Έλα, Ηλία. Μπράβο, έλα, πάρ' το καρότο. Ωραία. Ηλία, πάρ' το καρότο τώρα και φάτο. Είναι γεμάτο βιταμίνες. Δεν πρόλαβε το τελευταίο καρότο. Τελείωσε ο χρόνος, δεν έχει καμία σημασία. Τα αγόρια έσκησαν. Εγώ προσωπικά έμεινα με το καρότο στο χέρι. Τα υπόλοιπα όμως σας τα πει ο φίλος. Η Ελλάδα μάζεψε τα περισσότερα καρότα, 3 για την ακρίβεια, και λαμβάνει 6 πόντους. Από 2 καρότα μάζεψαν η Κίνα και η Ισπανία και παίρνουν 5 πόντους. 1 καρότο για Ρωσία, Γαλλία και Καζακστάν, οπότε κερδίζουν από 3 πόντους η κάθε χώρα. Είστε έτοιμοι να ακούσετε βαθμολογία? Είστε έτοιμοι? Γαλλία και Ελλάδα, 19 πόντι. Μισό. Ρωσία, Καζακστάν 16 βαθμούς.
Η Ισπανία 15 έχει μείνει λίγο πίσω και η Κίνα 13. Σας ευχαριστώ, μπορείτε να τα σπάσετε όλα. Μπράβο, μπράβο. Πρώτη στην βαθμολογία, πρώτη. Τι γίνεται εδώ? Όπα, το νου σας, παιδιά. Όπα. Προσοχή, γιατί είναι και εποχή ζευγαρώματος. Φύγε βρε Παναθεμάς από πίσω. Και οι 6 χώρες, η Ελλάδα, η Γαλλία, η Ισπανία, η Κίνα, το Καζακστάν και η Ρωσία βρίσκονται στο σημείο κίνησης για να ξεκινήσουν την πιο τρελή κούρσα ταχύτητας που έχετε δει ποτέ. Πάμε και ο Αλέξανδρος βράχνιασε, μπάφιασε. Σε αυτό το παιχνίδι λαμβάνουν μέρος και οι 6 χώρες με 2 παίκτες για την κάθε ομάδα. Οι παίκτες τρέχουν μαζί και αφού ξεπεράσουν τα φουσκωτά εμπόδια στη μέση της αρένας, πρέπει να ανέβουν στις 2 κινούμενες πλατφόρμες και να τερματίσουν περνώντας την ξύλινη πόρτα για να εξασφαλίσουν την πρόκρισή τους στον επόμενο γύρο. Η τελευταία ομάδα κάθε γύρου αποκλείεται από το παιχνίδι. Βλέπουμε την στήριξη της Ελλάδας προς την Ισπανία. Αναμένουμε και την αντίστοιχη στήριξή τους. 3, 2, 1. Φύγανε! Είναι δύσκολο το παιχνίδι. Αυτό που σας λέγαμε. Για να ξεχωρίσετε την ομάδα μας θα δείτε τα παντελόνια. Είναι το μπλε παντελονάκι και το δεύτερο βαγονάκι. Πολύ δύσκολα τα πράγματα. Πάμε να περάσουμε ως δεύτεροι όμως, είναι ζώρικο. Πρέπει να συντονιστεί εσύ μπροστά με την πίσω. Απίστευτο. Είναι και το κουστούμάκι λιγάκι ζώρικο. Πέρασα το Καζακστάν, πάει καλά. Και τους Ισπανούς βλέπω να περνάνε. Βλέπεις φεύγουνε οι παίκτες από μέσα. Ναι. Πέσανε οι Καζακστανοί, προσπαθούν να σηκωθούν, να ακυρώσει. Και άμα δεν πάνε και οι δύο μαζί δεν πιάνει. Έρχονται και οι Ισπανοί, εμείς που είμαστε. Ανατροπή των βαγονιών. Το βαγόνι των Ρώσων έχει διαλυθεί λιγάκι, Τώρα πάμε κι εμείς, τώρα ανεβαίνουμε. Οι Καζακστανοί προσπαθούν να μπουν πάλι στο βαγόνι τους. Έλα. Να η ελληνική συμμετοχή. Ο Κωνσταντίνος Κιέβη. Κάτι του έπεσε. Σοβρακάκι ήταν. Πάνε τώρα. Ταμάν, τον διεμβόλησε. Θα τα καταφέρουνε. Μας ρίξαν, έφυγε ήδη από μέσα, έφυγε. Χάσαμε την παίκτρια. Το βαγόνι των Καζακστανών πέφτει κάτω στο έδαφος, περνάνε οι Ρώσοι. Πέρασαν και εμείς έχουμε ζοριστεί πάνω στην πλατφόρμα. Περάσαν οι Ρώσοι. Η Εύη ξανά έξω. Δεν μπορεί να μείνει όρθια το κορίτσι μας. Η Ισπανία έχει πέσει η φούστα της Ισπανίτας, την πετάει τη φούστα της. Το καλό είναι ότι έχουν μείνει ομάδες πίσω μας. Ρώσοι, Καζακστανοί μέχρι στιγμής είναι στον επόμενο γύρο. Το καλό είναι ότι οι Κινέζοι και οι Ρώσοι έχουν μείνει πολύ πίσω. Έχει γίνει μεγάλο ατύχημα εκεί με τους Ρώσους και τους Κινέζους. Έλα, περνάμε. Περνάνε και οι Γάλλοι, περνάμε και εμείς. Μπράβο. Φτηνά την κλειτώσαμε, έτσι. Μας κάνανε δώρο οι Κινέζοι με τους Ρώσους. Μπράβο στον Κωνσταντίνο, μπράβο και στην Εύη. Η Γαλλία και η Κίνα έχουν μείνει πίσω. Ευτυχώς εμείς έχουμε τερματίσει. Καταϊδρωμένα είναι τα παιδιά μας. Έχουν κουραστεί πάρα πολύ. Αλλά δεν είμαστε τελευταίοι. Για να δούμε αν θα βελτιωθούμε την επόμενη φορά. Είναι λίγο ζώρικο το βαγονάκι, γι' αυτό. Να και οι Γάλλοι. Έξω οι Κινέζοι. Η Κίνα. Για να δούμε, παιδιά, δίνουν σιγά σιγά το ρυθμό. Πάμε να ξεκινήσουμε για το δεύτερο γύρο. Ο Ολιβιέ δίνει το σύνθημα και φεύγουνε. 5 ομάδες αυτή τη φορά, χωρίς την Κίνα μέσα. Το κινέζικο, το βαγονάκι εκτροχιάστηκε. Δεν θα υπάρχει τόσο συνοστισμός. Παρ' όλα αυτά στριμώχνονται εκεί στις πρώτες θέσεις. Βλέπω Ρώσους και Ισπανούς, να και η ελληνική συμμετοχή, τρίτη. Από μάχη που γίνεται πάνω στο φουσκωτό, αδελφέ μου. Προσπαθούν οι Καζακστανοί να μας περάσουν. Παρ' όλα αυτά περνάμε τα πρώτα εμπόδια. Οι Ισπανοί έχουν χάσει το δεύτερο μέρος του γκρουπ. Ανεβαίνουν δεύτεροι στον κινούμενο κύκλο. Πάρα πολύ καλά τα παιδιά μας. Μπράβο. La Russie! Τερματίζει η Ρωσία κιόλας. Πολύ δυνατή ομάδα. Έλα Κωνσταντίνε, όχι μας πρόχουν ρε. Αυτοί οι Ρώσοι δεν έχουν τον υπερσιβηρικό. Περάσαμε. Ξέρουν από βαγόνια. Περάσαμε. Όχι, γκρεμιστήκαμε δυστυχώς. Όχι. Γρήγορα, παιδιά, γρήγορα σηκώστε το βαγόνι. Οι Καζακστανοί περάσαν από πάνω μας πραγματικά και θα γίνει μάχη με τους Ισπανούς. Πέρασε και αυτό. Πάμε, παιδιά, πάμε! Όπα, στριμωχτήκαμε εκεί με τους Ισπανούς. Περάσαμε. Θα περάσουνε. Γρήγορα, παιδιά, πρέπει να τερματίσουμε. Είμαστε τέταρτη, είναι η Γαλλία πίσω μας. Αλλά πρέπει να μπούμε μέσα. Πρέπει να τερματίσουμε σωστά, γρήγορα, παιδιά. Γρήγορα. Μπείτε μέσα, μπράβο, αυτό είναι. Μπράβο, έξω η Γαλλία. Η Ελλάδα στον επόμενο γύρο. Ξεκίνησαν πάρα πολύ καλά τα παιδιά μας. Μείνανε πίσω λίγο προς το τέλος, όπου έπεσαν δυστυχώς μέσα στο νερό και τερματίσαμε τέταρτη. Πάμε για τον επόμενο γύρο. Τα παιδιά μας είναι και πάλι στη θέση της εκκίνησης. 3, 2, 1. Έξω η Κίνα, έξω η Γαλλία. 4 ομάδες τώρα. Σκαρφαλώνουνε. Όπα. Πάμε, παιδιά, γρήγορα. Πρέπει να συντονιστεί η ελληνική ομάδα. Στη μάχη για την πρώτη θέση. Οι Ισπανοί εκεί πάνε να περάσουν στο πλάι.
Άι, έφυγε το τρένο. Έφυγες κι εσύ. Κοιτάω τι γίνεται. Καζακστανοί είναι μπροστά. Φεύγουν γρήγορα. Καζακστανοί φύγανε γρήγορα. Καζακστανοί εδώ. Εμείς έχουμε πέσει. Ισπανοί. Πέσαμε στο χαντάκι. Έχουμε μείνει πίσω, Αμάν, πέσαμε στο χαντάκι. Αμάν. Τώρα πρέπει να ανέβουμε. Μας λένε να ανέβουμε πάλι στο πλαστικό. Όχι, φύγαμε. Γρήγορα, παιδιά, γρήγορα. Για να κερδίσουμε έδαφος τώρα πρέπει να περάσουμε τους. Θα πρέπει να πέσει μια ομάδα. Θα πρέπει να πέσει μια ομάδα κάτω για να μας δώσει χρόνο. Η Ρωσία μόνο αν πέσει, Πρέπει να περάσουμε τη Ρωσία. Καζακστάν τερματίζει με μεγάλη ευκολία. Περάσανε και Ρώσοι. Πέσε. Έλα να μπλεκτούν εκεί πέρα. Όχι. Δυστυχώς πέσαμε, παιδιά, είμαστε έξω. Είμαστε έξω, είμαστε η επόμενη ομάδα. Κρίμα. Εφάνηκε η συμμετοχή μας, δεν τα πήγαινε και πολύ καλά σε αυτό το παιχνίδι. Ήταν αρκετά δύσκολο για μας και μένουμε απ' έξω. Έπεσε και ο Ολιβιέ. Ο ΣΕ με τα γνωστά του προβλήματα. Το χάσαμε το τρένο, δυστυχώς. Συνεχίζει η Ρωσία με το Καζακστάν και την Ισπανία. Τι υποστηρίζουμε τώρα, ρε παιδιά? Ισπανία να κερδίσει, θα βγει η Ρωσία. Ήταν ένα αρκετά κουραστικό παιχνίδι. Βάλαμε τα δυνατά μας, προσπαθήσαμε όσο μπορούσαμε και εγώ και η Εύη, δώσαμε τον καλύτερο μας σε αυτό. Είχαμε μερικές ατυχίες, αλλά εμείς προσπαθήσαμε και εντάξει. Πήραμε μια αρκετά καλή θέση και τουλάχιστον καταφέραμε να διώξουμε τους Γάλλους που ήταν από τους πρώτους στην κατάταξη. Ισπανία, Ρωσία, Καζακστάν στον αγώνα για να δούμε ποιο τρένο θα φτάσει πρώτο. Υποστηρίζουμε εμφανέστατα την Ισπανία. Βλέπετε κιόλας τι γίνεται. Ένα μπούγιο, μια φωνή. Τελική τριάδα. Μακριά το Καζακστάν από τον τερματισμό και εμείς θα είμαστε καλά. Εμείς είμαστε με τους Ισπανούς έτσι κι αλλιώς. Φυσικά. Παρ' όλα αυτά το Καζακστάν το βλέπω πολύ δυνατό. Φεύγει γρήγορα από τα φουσκωτά. Είναι καλή. Εκτροχιάζουν την άλλη ομάδα και φεύγουνε. Έλα Ισπανία, μπράβο. Έλα Ισπανία. Αφού είμαστε με την Ισπανία, να τη στηρίξουμε τουλάχιστον. Θέλουμε μια πτώση από το Καζακστάν. Δυστυχώς όμως. Να, πέσανε. Μέσα στην πισίνα. Μπράβο. Έλα Ισπανία, μην πέσεις. Μουσκεμα να γίνεται. Μην πέφτεις Ισπανία. Έχουν πέσει μέσα στο νερό και οι Καζακστανοί. Προσπαθούν να πάρουν προβάδισμα. Οι Ισπανοί τους ρίχνουν μέσα στο νερό και τους Ισπανούς. Δεν γίνονται αυτά. Αυτό ήταν χτύπημα κάτω από τη μέση για την Ισπανική ομάδα. Είναι δυνατόν. Πόπο νεύρα που θα έχουνε. Ξανά μέσα Ισπανοί. Αυτό ήταν αλήθεια και οι Καζακστανοί τερματίζουν δυστυχώς. Οι Ρώσοι έχουν αράξει. Δεν μπορούν άλλο, εντάξει. Οι Ισπανοί τερματίζουνε, μπράβο. Οι Ρώσοι μένουν απ' έξω. Πάει το ρωσικό το Μοτρίτς. Οι Ισπανοί τερμάτισαν δεύτεροι. Polar Express. Έχει μείνει στην τελική αυτή φάση η Ισπανία μαζί με το Καζακστάν. Ωραία, τι γίνεται με τους Ισπανούς, Και περιμένουμε το τελικό αποτέλεσμα. Είναι πάρα πολύ κρίσιμο το σημείο, γιατί θα διαμορφώσει αυτό το παιχνίδι την κατάταξή μας πριν από το μεγάλο τελικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό η Ελλάδα να μπει στην πρώτη τριάδα. Αυτό παλεύουμε, αυτό θέλουμε να καταφέρουμε. Φύγαμε! Καζακστανοί πέσανε. Έλα Ισπανία, πάμε. Έλα Ισπανία. Μπράβο. Έλα να μείνουμε μόνοι μας. Νομίζω θα πρέπει να παίξουν λίγο ύπουλα οι Ισπανοί. Να μπουν μπροστά στο Καζακστάν και να το εκτροχιάσουν. Όπως την πατήσανε πριν. Πέρασε Ισπανία. Μπράβο Ισπανία, πάμε. Αλήθεια, ο Καζακστανός έφυγε. Έφυγε από το βαγόνι, γρήγορα μέσα. Άμα κρατήσουν και την ισορροπία τους πάνω στην πλατφόρμα. Έλα, βουέρτσα, Ισπανία. Ακολουθεί όμως το Καζακστάν, Μπήκε άσχημα. Μπήκε άσχημα και το Καζακστάν μπήκε άσχημα. Όχι, στέκεται το Καζακστάν. Αμά! Ωραία, γέλα. Είναι σαν να πηγαίνει λίγο πιο γρήγορα, μου φαίνεται. Πλαγιομετωπική ήταν αυτή. Τι, γλιστράει τώρα, βλέπεις. Πώς να γίνει together, αδερφέ. Ωραία, τι γίνεται. Χάθηκε το δεύτερο βαγόνι. Αμάν, έπεσε ο ένας πάνω στον άλλον. Τον πέτυχε. No Καζακστάν. Όχι. Ο διαιτητής βάζει το Καζακστάν πάλι μέσα. Πήγε να κάνει αντικανονική κίνηση. Μπράβο Ισπανία, πάμε. Όχι, αμάν. Σήκωσέ την. Πήγε να κλέψει ο Καζακστανός. Πέρασε το Καζακστάν. Στέκεται και όρθιο. Κλείστου στον δρόμο, μπράβο Ισπανέ. Κουράστηκε η Ισπανίδα, κουράστηκε. Ο Ισπανός ο καημένος προσπαθεί να κλείσει τον δρόμο. Την περιμένει. Πέρασε το Καζακστάν. Δυστυχώς πέρασε το Καζακστάν πρώτο. Πρώτο το Καζακστάν, πρώτο και στη γενική. Και πάσα, και πασό. No sé, chica, torpe. Η Τσίκα είχε πρόβλημα, το είδαμε. Ήτανε λίγο σαν κατσίκα πήγαινε. Αλλά μην φας το βράδυ, έχουμε κατσικάκι στο φούρνο. Δυστυχώς ήταν άτυχοι οι Ισπανοί. Ξεκίνησαν τόσο καλά, τόσο δυνατά. Αλλά δυστυχώς τελευταία στιγμή ακούστε γιουχαίσματα για το Καζακστάν.
Δυστυχώς τελευταία στιγμή βγήκαν μπροστά οι Καζακστανοί. Το Καζακστάν λοιπόν κερδίζει 6 πόντους, η Ισπανία 5 και η Ρωσία 4. Η Ελλάδα 3, η Γαλλία 2 και η Κίνα μόλις 1 πόντο αφού αποκλείστηκε πρώτη. Το Καζακστάν λοιπόν με την Ελλάδα είναι στην πρώτη θέση. Ακολουθεί η Γαλλία με 21 βαθμούς. Αμέσως μετά η Ρωσία μαζί με την Ισπανία έχει από 20 βαθμούς. Και η Κίνα έχει τερματίσει τελευταία με 14. Ποιος πάει τελικό? Έφυγαν και φεύγει ο Σπύρος. Φεύγει πάρα πολύ κοντά με τον Καζακστανό. Φεύγει ο Κώστας. Πάρα πολύ δυνατά. Έλα Γιώργο! Ο νικητής της εβδομάδας προκύπτει από την έκτη και τελευταία δοκιμασία. Στον τοίχο των πρωταθλητών, οι 6 χώρες συναγωνίζονται σε 2 διαφορετικά γκρουπ. Το πρώτο γκρουπ των 3 χωρών είναι αυτό με τις χαμηλότερες βαθμολογίες στη γενική κατάταξη των ομάδων, όπως αυτή έχει διαμορφωθεί στα 5 προηγούμενα παιχνίδια. Διεκδικούν την 4η, την 5η και την 6η θέση της τελικής κατάταξης για απόψε. Το δεύτερο γκρουπ με τις υπόλοιπες 3 χώρες είναι αυτό με τις υψηλότερες βαθμολογίες στη γενική κατάταξη των ομάδων. Διεκδικούν την 1η, την 2η και την 3η θέση. Αυτός είναι ο τείχος των πρωταθλητών. Εδώ είναι τα ζόρια τα μεγάλα. Πρώτα όμως ο μικρός τελικός, Μικρός τελικός, χωρίς ελληνικό ενδιαφέρον. Εμείς είμαστε απλοί παρατηρητές. Γιατί είμαστε το μεγάλο τελικό. Έτσι. Ρωσία, Κίνα και Ισπανία. Φόρτσα Εσπάνια. Οι αθλητές παίρνουν τώρα θέση στον τοίχο των πρωταθλητών. Βλέπεις ανάλογα τη βαθμολογία που είχαν κάνει, παίρνουν και τις θέσεις τους. Από το 20 η Ρωσία και η Ισπανία και η Κίνα στο 14. Η Κίνα δεν νομίζω να έχει ελπίδα. Για να δούμε. Attention! 3, 2, 1! Ξεκίνησε ο τελικός. Προηγείται η Ρωσία. Είναι πάρα πολύ καλή στον τοίχο των πρωταθλητών. Πραγματικά είναι καλή. Πέφτει και ο δεύτερος παίκτης και συνεχίζει ο τρίτος με πολύ μεγάλη διαφορά και από τους Κινέζους και από τους Ισπανούς. Βλέπετε, οι Ισπανοί πάνε για τη δεύτερη θέση και είναι πάρα πολύ κοντά με τους Κινέζους. Αχ, ο Ισπανός μπερδεύτηκε και πήρε προβάδισμα ο Κινέζος. Δυστυχώς. Τέταρτη λοιπόν η Ρωσία. Πέμπτη η Κίνα. Έκτη η φίλη μας η Ισπανία. Φοβερή η Ρώσια. Φοβερή η Ρώσια, πάρα πολύ γρήγορη. Έκανε και λάθος δυστυχώς ο Ισπανός και βρεθήκαν στην τελευταία θέση. Οι Ρώσοι έχουν την κίνηση, δεν ξέρω, το έχουν μάθει πολύ καλά αυτό. Τραυματία στον τοίχο των πρωταθλητών. Ένας παίκτης της Κίνας δυστυχώς έπεσε λίγο άτσελα και χτύπησε. Ώρα για την Ελλάδα. Ώρα για το μεγάλο τελικό. Είμαστε στο μεγάλο τελικό, είναι πολύ δυνατά τα παιδιά μας, έχουμε πάρα πολύ μεγάλες ελπίδες και πάμε για πρωτιά. Θα ξεκινήσει πρώτος ο Σπύρος, μετά ο Κώστας, ο Κωνσταντινίδης και τελευταίος εγώ, ώστε ο Κώστας που είναι πολύ δυνατό παιδί και θα κάνει πολύ καλά, να κερδίσει τη διαφορά και μετά να το κερδίσουμε. Δεν θα γυρίσεις, δεν ξέρω να με το που το βάζεις, αφήνεις. Κάνεις λίγα μέτρα και αργά κατεβάζεις το ένα χέρι να κάνεις πιλότα. Το Καζακστάν ξεκινάμε στο ίδιο επίπεδο, είναι η πιο δυνατή χώρα και μετά είναι και η Γαλλία. Άρα ο μεγάλος μας αντίπαλος είναι το Καζακστάν. Πάμε Μαδάρα, πάμε Λαδάρα! Πάμε για το μεγάλο τελικό! Έχουμε τεχνική, έχουμε αθληταράδες. Έτσι. Πάμε δυνατά! Messieurs les champions, en position s'il vous plaît. Πάμε να πάρουμε τις θέσεις μας. Ελλάδα, Καζακστάν, Γαλλία. Ο Σπύρος πρώτος, ο Κώστας μετά και ο Γιώργος τελευταίος. Δεν τους βλέπω τους Γάλλους έτσι όπως τους κόβω, δεν τους βλέπω να φτάνουν πουθενά. Ο Γιώργος Σπύρος είναι πανέτοιμοι για τον τοίχο των πρωταθλητών και διεκδικούμε την πρώτη θέση για μία ακόμα φορά. Κοίτα εδώ ενθουσιασμός όμως. Πάμε Λαδάρα, πάμε, έλα να ανεβαίνουμε. Είμαστε πρώτοι και θα μείνουμε πρώτοι.
έχει πάρα πολύ κοντά με τον Καζακστανό. Φεύγει ο Κώστας. Πάρα πολύ δυνατά. Πάρα πολύ δυνατά. Ανεβαίνει. Είναι πολύ ψηλά. Αφήνει την μπάρα. Φεύγει και συνεχίζει ο Γιώργος. Ο Γιώργος είναι πολύ κοντά με τον Καζακστανό. Για να δούμε τι θα γίνει. Έλα Γιώργο. Δώσε Γιώργο. Είμαστε δεύτεροι. Ναι. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο! Μπράβο σας, μπράβο σας, μπράβο σας. Μπράβο ρε Λαδάρα, μπράβο. Η αλήθεια είναι ότι κοντραριστήκαμε με έναν πάρα πολύ δυνατό αντίπαλο και φέραμε το, όχι το καλύτερο αποτέλεσμα που μπορούσαμε να φέρουμε, αλλά ένα από τα καλύτερα. Το Καζακστάν πρώτα, αλλά και εμείς μόλις με ένα δευτερόλεπτο πίσω τους. Τρομερή εμφάνιση, τρομερή εμφάνιση. Τα παιδιά με το δίκιο τους. Κοίτα η Νάντια πως κάνει, κοίτα εδώ τι γίνεται. Πήγαν πάρα πολύ καλά, τα δώσαμε όλα. Για λίγο δεν νικήσαμε, αλλά είμαστε μια χαρά, είμαστε περήφανοι. Τα συναισθήματά μας είναι πάρα πολλά. Το είδατε κι εσείς πως τα πήγαμε. Μπορούμε και καλύτερα την επόμενη φορά. Δεν χρειάζεται να πω πολλά για αυτή την ελληνική αποστολή, κυρίες και κύριοι. Δεν χρειάζεται. Αυτά τα παιδιά έχουν πάρει το ζήτημα πολύ προσωπικά. Για απόψε είμαστε εξαιρετικά ευχαριστημένοι με τη δεύτερη θέση, αλλά πιστέψτε με, στόχος τους και στόχος μας είναι η κορυφή. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα που θα είμαστε και πάλι εδώ στο Παρίσι, σας ευχόμαστε τα καλύτερα. Η Ελλάδα παραμένει στο παιχνίδι και την επόμενη φορά διεκδικούμε την πρωτιά. Καλό βράδυ σε όλους. Φιλάκια, μπράβο στην Ελλάδα. Μπράβο. Σε αυτή την τέταρτη φάση του μεγαλύτερου παιχνιδιού στον κόσμο η Ελλάδα έσκησε πραγματικά και αυτό που μας αξίζει την επόμενη φορά είναι μόνο η πρωτιά, τίποτα λιγότερο. Μπορούμε να το κάνουμε. Αφήσαμε πίσω μας μεγάλες δυνάμεις του αθλήματος. Τους Ρώσους. Των αγωνισμάτων αυτών των δύσκολων. Τους Ισπανούς, τους Γάλλους, τους Κινέζους. Και έρχονται και καλύτερες μέρες. Καλό βράδυ με σούπερ θέαμα. Πάρτους κάτω, είπα έτσι, μπράβο. Παναγιά! Αχ, τον έριξε κάτω. Φύγε! Ελέηστε το βαλάσι. Όπο βαβούρα. Αυτό ονομάζεται λαγός μπλουμ. Το αγόρι μας είναι μεγάλη παιχτούρα.